Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλές καιρικές συνθήκες αναμένεται να επικρατήσουν αύριο Τετάρτη στη Δυτική Μακεδονία. Οι άνεμοι θα πνέουν και αύριο ανατολικών διευθύνσεων με μέτρια ένταση τις μεσημβρινές ώρες, με τα ελάχιστα πρωινά επίπεδα να βρίσκονται γύρω στους 15 με 16 βαθμούς, ενώ τοπικά, κυρίως κοντά σε ρέματα, η θερμοκρασία θα πέσει λίγο χαμηλότερα. Το μεσημέρι της Τετάρτης η θερμοκρασία θα αγγίξει τους 33 με 34 βαθμούς, ενώ τοπικά κάτω από τα 500 μέτρα υψόμετρο ο υδράργυρος θα φτάσει και τους 35 βαθμούς. Κατά τη διάρκεια της Πέμπτης αναμένεται έθριος καιρός. Τις θερμές ώρες της ημέρας στα ορεινά τμήματα της Φλόρινας και της Καστοριάς θα αναπτυχθούν νεφώσεις και υπάρχει περιορισμένη πιθανότητα για σύντομα φαινόμενα γύρω από τον Βαρνούντα σε τμήματα του Δήμου Πρεσπών. Η άνεμη ανατολική χωρίς ιδιαίτερη ένταση παρά μόνο σε περιοχές όπως η λίμνη Βεγορίτιδας και τα ανατολικότερα τμήματα της λίμνης Πολυφίτου. Η θερμοκρασία από 16 έως και 34 βαθμούς. Την Παρασκευή, 15 Αύγουστος, στη Δυτική Μακεδονία, ο καιρός θα είναι έθριος με παροδικές τοπικές νεφώσεις τις απογευματινές ώρες. Η άνεμη θα είναι βόρειο-ανατολική με μέτρια ένταση, ενώ η θερμοκρασία θα κυμανθεί μεταξύ 16 και 33 βαθμούς. Και το Σάββατο, 16 του μηνός, έρχεται με καλές καιρικές συνθήκες, άνεμη βόρειο-ανατολική, η θερμοκρασία από 16 έως 32 βαθμούς. Τέλος, την Κυριακή, 17 Αυγούστου, με τα σημερινά προγνωστικά δεδομένα, ο καιρός θα ξεκινήσει έθριος, τις θερμές όμως ώρες της ημέρας θα αναπτυχθούν νεφώσεις στα ορεινά, που φαίνεται πως θα είναι σε θέση να δώσουν μπόρες και καταιγίδες τοπικού χαρακτήρα, προς το παρόν περιορισμένες κυρίως σε ορεινά τμήματα. Η θερμοκρασία από 16 έως και 32 βαθμούς. Φίλες και φίλοι, καλή συνέχεια.